Γεια σας και πάλι και καλώς ήρθατε στη σειρά βίντεο μαθημάτων 5 λεπτά γραμματικής. Στο επεισόδιο 10 θα μιλήσουμε για τα stative verbs, τα ρήματα δηλαδή που δηλώνουν κατάσταση. Στο present continuous λοιπόν και σε όλους τους continuous χρόνους υπάρχουν κάποια ρήματα τα οποία δεν μπορούμε να τους βάλουμε ing και σε κάποια ελάχιστα από αυτά αν τους βάλουμε ing αλλάζει εντελώς το νόημά τους. Αυτά λοιπόν τα ρήματα εκφράζουν μία μόνιμη κατάσταση όπως σκέψη, νόηση, αισθήσεις, αισθήματα, κτήση, άποψη, γνώμη και τα οποία κατά κανόνα δεν δημιουργούν χρόνους διαρκείας. Ρήματα λοιπόν σκέψης και γνωστικά ρήματα όπως το think, believe, forget, remember, suppose, agree, understand, know, suspect και doubt δεν μπορούμε να βάλουμε από πίσω ing. Άλλα ρήματα έχουν να κάνουν με τις αισθήσεις, όπως το feel, hear, smell, see και taste. Αλλά και ρήματα που δηλώνουν τύση, όπως το have, το own, το belong και το possess. Δεν βάζουμε παραδείγματος χάρη ing σε ρήματα που δηλώνουν συναισθήματα, όπως το love, like, want, need, hate, dislike, prefer και wish. Άρα η διαφήμιση του McDonald's λέει να, I'm loving it, είναι λάθος. Το love δεν μπορεί να πάρει ing. Επίσης δεν βάζουμε ing σε ρήματα που δηλώνουν άποψη και γνώμη, όπως το mean, look like, seem, appear, matter, resemble και κάποια άλλα ρήματα όπως είναι το be, το είμαι, fit, contain και consist. Τέλος, δεν βάζουμε ing σε ρήματα που εκφράζουν την πράξη την οποία περιγράφουν τα ίδια, όπως το accept, acknowledge, advise, apologize, assume, deny, guarantee, hope, inform, predict, promise, recommend, suggest, suppose, warn και refuse. Εδώ θα πρέπει να προσέξουμε κάποια ρήματα τα οποία παίρνουν ing, αλλά αλλάζει το νόημά τους. Παραδείγματος χάρη το appear. You appear tired. Φαίνεσαι κουρασμένος. The magician is appearing tonight. Εδώ πέρα λοιπόν ο μάγος κάνει μια εμφάνιση απόψε. Αλλάζει λοιπόν, γιατί από ρήμα που δηλώνει κατάσταση έχουμε ένα ρήμα που δηλώνει δράση. Το have όταν σημαίνει έχω είναι μια κατάσταση. I have black hair. Έχω μαύρα μαλλιά. I am having dinner όμως σημαίνει ότι τρώω. Οπότε εδώ πέρα έχουμε ένα ρήμα δράσης. Hear, ακούω. Αλλά hearing σημαίνει ακούω κάτι που οι άλλοι δεν μπορούν. Αν πω I am hearing voices in my head, ακούω φωνές μέσα στο μυαλό μου, δεν σημαίνει ότι το ακούνε και οι υπόλοιποι. Οπότε αυτομάτως από κατάσταση έχουμε δράση. Look, το ίδιο με το appear. You look tired. I am looking at the wall, κοιτάζω τον τοίχο, εδώ πέρα έχουμε δράση. Miss, νοσταλγώ. I miss my home. I am missing my show on TV today. Χάνω τη σειρά στην τηλεόραση σήμερα, δεν θα τη δω, εδώ πέρα έχουμε δράση. See σημαίνει βλέπω, έχω την ικανότητα να δω. Seeing όμως σημαίνει ότι θα δω, έχω ραντεβού με κάποιον. I am seeing my girlfriend tonight. Έτσι, έχω ραντεβού με την κοπέλα μου απόψε. Smell, όταν κάτι μυρίζει, λέμε this soup smells nice, μυρίζει ωραία. Αλλά όταν ανοίγετε το καπάκι και μυρίζετε εσείς στη σούπα, τότε πάβει να είναι κατάσταση και πάμε σε δράση. Οπότε λέμε I am smelling the soup. Το ίδιο ισχύει και με το taste. Όταν έχει κάτι γεύση, λέμε it tastes nice, έχει ωραία γεύση. Αλλά όταν δοκιμάζετε εσείς για να δείτε αν χρειαστεί π.χ. αλάτι, πιπέρι, τότε είναι tasting, γιατί έχουμε ρήμα δράσης. Think, νομίζω, πιστεύω. I think you're beautiful, νομίζω ότι είσαι όμορφος. I am thinking, όμως σημαίνει σκέφτομαι. Έτσι, what are you thinking about? Weigh, ζυγίζω το βάρος μου. Έτσι. I weigh 50 kilos, ζυγίζω 50 κιλά. Αν όμως π.χ. έχω πάρει ένα σακί και το έχω βάλει πάνω στη ζυγαριά, τότε εγώ ζυγίζω κάτι, οπότε I am weighing. Και το be βέβαια, το οποίο είναι το είμαι, το είχαμε δει όταν κάναμε το ρήμα be, δεν παίρνει ing, αλλά μπορεί να πάρει ing. Πότε? Μόνο όταν κάτι είναι για εκείνη τη στιγμή. Δίνουμε μια έμφαση στην συμπεριφορά. Δηλαδή λέμε, πω φέρεσαι πάρα πολύ χαζά, you are being silly. Έτσι. Τότε μπορούμε λοιπόν να βάλουμε στο BING, γιατί πάβει να είναι από ρήμα κατάστασης και γίνεται ρήμα δράσης. Αυτά λοιπόν για τα stative verbs. Θα μου πείτε, μπορώ να τα θυμάμαι όλα αυτά απ' έξω? Στην πραγματικότητα ούτε εγώ ξέρω να τα απαγγείλω ως παπαγαλία. Αλλά όταν τα συναντώ μπροστά μου, ξέρω ότι τα συγκεκριμένα ρήματα δεν μπορώ να τους βάλω από πίσω ing. Είναι καθαρά θέμα εξάσκησης και αυτό θα γίνει με τη χρήση και με τις ασκήσεις
που συνήθως σας βάζουμε να κάνετε στο σπίτι. Αυτά λοιπόν και σε αυτό το επεισόδιο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like, γράψτε τα σχόλιά σας αν έχετε κάποιες ερωτήσεις και φυσικά μην ξεχάσετε να δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο της σειράς, είτε με το κινητό σας τηλέφωνο ή το tablet σας μπορείτε να σκανάρετε το QR κώδικα εδώ πέρα και να σας οδηγήσει κατευθείαν στη σελίδα μας στο YouTube.